Η μάχη στο Ραβινέ και στους πλησίων λόφους. Το Ραβινέ κατελήφθη και κρατήθη μέχρις ότου και ο τελευταίος μας φωνευθεί. Λοχαγός Ουλιανός 1η Μαΐου του 1917. Απόσπασμα από το περιοδικό «Ο Τολμών». Ο γεννηθής στην Αύπακτο το 1885, Λεωνίδας Καρακουλάκης, αρχικά είχε αποφασίσει να σπουδάσει νομικά. Εισήχθη όμως αργότερα στη Σχολή Εφέδρων Αξιωματικών Κέρκυρας, όπου και ως απεφύτησε έως έφεδρος ανθιπολοχαγός πεζικού. Με το βαθμό του αυτό πήρε μέρος στους 2 Βαλκανικούς πολέμους και εν συνέχεια για 5 μήνες συμμετείχε στον βορειοϊπειρωτικό αγώνα. Ακολουθεί ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Αγγλογαλλικά στρατεύματα αποβιβάζονται στη Θεσσαλονίκη, Σεπτέμβριος του 1915, για να βοηθήσουν τη Σερβία που δέχεται επίθεση από τους Γερμανοβουλγάρους και Αυστριακούς. Η επιδίωξη των Αγγλογάλων τελικά ναυαγεί και Γερμανοί και Βούλγαροι, καταδιώκοντας προς τον νότο τους Σέρβους, εισδύουν σε βάθος 2 χιλιόμετρων στο ελληνικό έδαφος και καταλαμβάνουν θέσεις νότια και δυτικά της Ιδωμένης. Το ελληνικό παρά ταύτα κράτος δεν αντιδρά στην παραβίαση των συνόρων μας, παραμένοντας ουδέτερο προς μεγάλη αγανάκτηση των Αγγλογάλων και του Βενιζέλου. 1 χρόνο αργότερα το βενιζελικό κράτος της Θεσσαλονίκης εισέρχεται στο πόλεμο στο πλευρό των Αγγλογάλων. Το γόητρο της χώρας μας, που είχε καταβαθρωθεί από την προηγούμενη επιμονή μας να μην συμμετάσχουμε στον πόλεμο, αποκαθιστάται τώρα. Τούτο συμβαίνει κυρίως όταν συγκροτείται ο στρατός της Εθνικής Αμήνης. Μία από τις πρώτες μονάδες του στρατού αυτού ήταν και η Μεραρχία Σερών, το δεύτερο σύνταγμα της οποίας υπηρετεί ο μόνιμος πλέον υπολοχαγός Καρακουλάκης. Η σύνδεσή της υπό τον συνταγματάρχη Χριστοδούλου εκείνης της μεραρχίας είχε ως εξής. Το πρώτο σύνταγμα το διοικούσε ο αντισυνταγματάρχης πυροβολικού Νίκος Ζαφυρίου και τα τάγματα του συντάγματος είχαν κατά σειρά διοικητές στους λοχαγούς Παπακώστα, Ουλιανό και Κονδύλη. Το δεύτερο σύνταγμα της μεραρχίας διοικούταν από τον αντισυνταγματάρχη Τσερούλη με διοικητές των ταγμάτων τους λοχαγούς Γρηγοριάδη, Τσάκαλο και Παλίδη, και το τρίτο σύνταγμα είχε διοικητή του τον συνταγματάρχη Νικόλαο Καλομενόπουλο με επικεφαλής των ταγμάτων τους Σταυριανόπουλο, Κολονάρο και Καρασεβδά. Το Δεκέμβριο του 1916 η μεραρχία Σερών βρίσκεται στα δυτικά του Αξιού, όπου μαζί με την 122α γαλλική μεραρχία του στρατηγού Ρενιό είναι αντιμέτωποι με Βουλγάρους και Γερμανούς. Μέχρι τον Απρίλιο του 1917 η ζωή στη μεραρχία κυλάει ήρεμα, χωρίς την διεξαγωγή αξιοσημείωτων επιχειρήσεων. Η μόνη απασχόλησή της ήταν να επιδίδεται με περιπολίες και μικρής εκτάσεως επιθετικές ενέργειες σε ελαφράς αναγνωρίσεις προς το μέρος του εχθρού. Η τακτική αυτή θα ανατραπεί όταν, μεταξύ των άλλων επιχειρήσεων στο τάγμα του από το Παλαμά Καρδίτσας καταγόμενη Γουλιανού, θα ανατεθεί η κατάληψη του λόφου Ραβινέ. Οι Γάλλοι είχαν δώσει σε χαρακτηριστικό ύψωμα δικές τους συμβατικές ονομασίες. Στην υποσυζήτηση μάχη θα συμμετάσχει και ο Καρακουλάκης, ο οποίος από την προηγούμενη μέρα είχε πει στο Γουλιανό: «Ήρθα από το δεύτερο σύνταγμα να λάβω μέρος στη μάχη που θα κάνουμε αύριο, για να δείξω ποιος είμαι». Το Ραβινέ, υψόμετρο 262 μέτρα, ευρισκόμενο και τότε και τώρα εντός του ελληνικού εδάφους, βρίσκεται βόρεια από το χωριό 5 Βρύσες
και βορειοδυτικά από το χωριό Χαμηλό. Στο ύψωμα είχαν εγκαταστήσει οι Γερμανοί μεγάλων δυνατοτήτων παρατηρητήριο και το είχαν οχυρώσει με κάθε είδους κατασκευές και καταφύγια από σιδηροπαγές σκηνόδεμα. Οι εδαφικές ακολούθως αποπλήξεις στα ανατολικά του Ραβινέ σχηματίζουν στη δεξιά όχθη του Αξιού ύψωμα Σεμεν Ντεφέρ, το οποίο ευρισκόμενο αμέσως δυτικά της σιδηροδρομικής γραμμής Θεσσαλονίκης Γευγελής βρίσκεται 3 χιλιόμετρα νότια του σιδηροδρομικού σταθμού της Ιδωμένης και 1200 μέτρα βόρεια του χωριού Δογάνη. Στα δυτικά του Ραβινέ διαδεχόταν η μία την άλλη οι από τους Βούλγαρους τότε ελεγχόμενες εδαφικές εξάρσεις Τρομαντέρ, Μπομπαντέρ και Πιτόν Μπλάν. Τέλος, τα υπόλοιπα τμήματα της μεραρχίας Σερών κατήχαν τις εξής θέσεις. Το τάγμα Κονδύλι ήταν παρατεταμένο νότια του Σεμέν Ντεφέρ, ανάμεσα στον εν λόγω λόφο και το σημερινό χωριό Δογάνη. Το τάγμα Παπακώστα κατήγε τις θέσεις νοτιοανατολικά του λόφου Ντρομαντέρ, με το σημερινό χωριό 5 Βρύσες να παρεμβάλλεται ανάμεσα στο τάγμα και στο παραπάνω λόφο. Δυτικότερα βρισκόταν το τάγμα Τσάκαλου, που και αυτό έβλεπε προς το Ντρομαντέρ. Ακόμα πιο αριστερά το τάγμα Παλίδι είχε μέτωπο αφενός μεν προς το Μπομπαντέρ, αφετέρου δε προς το Πιτόν Μπλάν, και πιο δυτικά το τάγμα Καρασεβδά ήταν αντιμέτωπο με την κατεχόμενη επίσης από τον εχθρό εξέχουσα του Σκρά πλήρης της ονομασίας Σικρά Ντι Λέγγεν, ύψος 1096 μέτρα, έχοντας στο δεξί τους χωριό Σκρά και στα αριστερά του άλλου γαλλικού τάγμα. Ως πρόδρομες επιχειρήσεις της ελληνικής επίθεσης εναντίον του Ραβινέ χαρακτηρίζονται οι εξής. Στις 22 Απριλίου του 1917 σημειώνεται επιθετική ενέργεια του τάγματος Τσάκαλου εναντίον του Μπομπαρντέ. Οι επιτιθέμενοι μόνο με ξυφολόγχοι, χεροβοβίδες και την πολεμική ιαχή αέρα γίνονται κύριοι του υψώματος και εγκαθιστούν σε αυτό σειρματόπλευμα προκειμένου να αναχαινιστούν οι εχθρικές αντεπιθέσεις. Σκοτώνεται όμως ο Λεβεντόκορμος Σπαρτιάτης Ανθιπολοχαγός Καργάκος, ο οποίος λίγο πριν από τη μάχη καλοπιζόταν τραγουδώντας υπό το φως του κεριού μπροστά σε ένα κομμάτι καθρέφτη. Και όταν ο επιτελής Ντάνιας τον κοίταξε περίεργα, ο Καργάκος διέκοψε το τραγούδι και του είπε: «Τι με κοιτάς, Ντάνια, δεν είμαι όμορφος? Δεν σου φαίνομαι σαν ουσάρος του θανάτου που πάει να σκοτωθεί?» Έχασαν επίσης τη ζωή τους στον Μπομπαρντιέ 6 Έλληνες οπλίτες, τραυματίστηκε ένας ακόμα αξιωματικός μας και 24 οπλίτες και συνελήφθησαν 6 εχμάλωτοι. Στις 8 και 20 το βράδυ, στις 22 Απριλίου του 1917, το τάγμα Κονδύλι επιτίθεται εναντίον του Σεμέν Ντεφέρ. Η επίθεση πέτυχε και είχε ως αποτέλεσμα να συλληφθούν 5 Βούλγαροι εχμάλωτοι, μεταξύ των οποίων και οδηγικών την εχθρική τοποθεσία Επιλοχίας. Στις 10 και 30 όμως αρχίζει σφοδρότατος εχθρικός βομβαρδισμός εναντίον του υψώματος και ακολουθεί βουλγαρική αντεπίθεση για ανακατάληψη του λόφου, η οποία αποκρούστηκε. Παράλληλα, καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας και παρά τη συνεχή εχθρικό βομβαρδισμό της τοποθεσίας, λάβανε χώρα από μέρος των Ελλήνων η αμυντική της οργάνωση με ανασκαφή χαρακομμάτων και αναστροφή των 3 εχθρικών. Στις 4 και 30 το πρωί της 24ης Απριλίου αρχίζει άλλη σφοδρότατη δράση του εχθρικού πυροβολικού εναντίον του Σεμέν ντε Φρέρ
και ακολουθεί αντεπίθεση 250 Βουλγάρων πεζών. Το ύψωμα το υπερασπιζόταν 17 μόνο άντρες καταπονεμένοι από την ολονύκτια εργασία. Επικεφαλής τους βρίσκεται ο εκ Καλαβρίτων έφεδρος ανθιπολοχαγός δημοσιογράφος στο επάγγελμα Ευστάθιος Δογάνης, που με το προσωπικό του παράδειγμα παρασύρει τους άντρες του σε μία δια της λόγχης αντεπίθεση. Θράσμα όμως εχθρικής χειροβοβίδας στέκεται μοιραίο για τον ήρωα ανθιπολοχαγό, και ναι μεν αυτό κατέθεσε εκεί τη ζωή του, όμως η βουλγαρική αντεπίθεση αποκρούστηκε. Μετά το θάνατο του Δογάνη, τον οποίον θα τον αντικαταστήσει ο ανθιπίατρος Ηλίας Αποσκήτης, γιατί τότε και οι γιατροί άδραχναν του φέκι. Βρέθηκε το εξής από τα πριν γραμμένο στο σημειώματά του: «Τώρα πια που πέθανα, μάθετε ότι ήλθα να σκοτωθώ πολεμώντας υπέρ των δικαίων της αγαπητής μας πατρίδος και γενικότερα υπέρ των ιδεωδών της ανθρωπότητος. Έχω τον εγωισμό να πιστεύω ότι ανήκω στους ιεροφάντας της ανθρωπότητας, όσο ταπεινός κι αν είμαι». Το επόμενο απόγευμα τέλος διενεργείται και η τρίτη εχθρική αντεπίθεση, την οποία τη συντρίβει το πυροβολικό μας. Οι απώλειες της ελληνικής αυτής πολεμικής δραστηριότητας, εκτός από το θάνατο του Δογάνη, ανήλθαν σε 16 οπλίτες και 2 αξιωματικούς νεκρούς και σε 50 οπλίτες τραυματίες. Στο αριστερό άκρο του μετώπου, στις 23 Απριλίου του 1917, το τάγμα Καρασεβδά έχει ήδη επιτεθεί κατά του Σκρά, πρώτη μάχη Σκρά. Στην επίθεση συμμετείχε ένας λόγος Ελλήνων παλεμάχων του δυτικού μετώπου και των Δαρδαναλίων, με τους υπολοχαγούς Παύλο Γιπάρη και Ναπολέον Ζέρβα, και ένα γαλλικό τάγμα αλπινιστών. Προηγήθηκε προπαρασκευαστικός βορβαδισμός από τη μοίρα ορειβατικού πυροβολικού του Λουκά Σακελαροπούλου, πυροβολαρχίες Αβραμίδη και Ματάλα, καθώς και από τις γαλλικές πυροβολαρχίες. Έτσι, ο στόχος της επίθεσης εκείνης σε μεγάλο βαθμό επιτεύχθηκε. Οι Βούλγαροι εντούτοις αντεπιτίθονται, σκοτώνουν τον διοικητή του γαλλικού τάγματος και από υπετιότητά του, αντικατάστασή του, αναγκάζονται οι Έλληνες και Γάλλοι να εκενώσουν το έδαφος που είχαν καταλάβει. Τις παραπάνω προπαρασκευαστικές επιτυχίες επίθεσης τις ακολούθησε η επίθεση εναντίον του Ραβινέ, την επίβλεψή του, διοικητή του πρώτου συντάγματος της ημεραρχίας Σερών, αντισυνταγματάρχης Ζαφυρίου, ο οποίος ως μέραρχος της πρώτης Θεσσαλικής μεραρχίας θα είναι ο πρώτος που θα αποβιβαστεί. Μετά ακριβώς 2 χρόνια στη Σμύρνη, στο τομέα της επίθεσης, η απόσταση της πρώτης γραμμής του συντάγματος από το Ρεβενέ ήταν μεγαλύτερη από 1200 μέτρα. Γι' αυτό επιβαλόταν να προωθηθούν τα προς επίθεση τμήματα πλησιέστερα στο λόφο και από εκεί να εξορμήσουν για την κατάληψή του. Έπρεπε λοιπόν να οργανώσουν ένα δηλαδή χαράκωμα παράλληλο προς την εχθρική γραμμή αντίστασης που να είναι και αιγύτερα αυτής. Τη νύχτα επομένως στις 22 προς 23 Απριλίου, ο τέταρτος λόγος του συντάγματος, τάγμα Παπακώστα, κατέλαβε την βόρεια παρυφή του χωριού Πέντε Βρύσεις και εκαθίσταται εκεί η πρώτη ελληνική παράλληλος. Τότε τραυματίστηκε και ο υπολοχαγός Στράγας, τη στιγμή που ο Λόχος και Χαγιάς με τους άντρες του συνέλαβαν πολλούς αιχμαλώτους. Μετά 3 ημέρες οργανώθηκε και δεύτερη παράλληλος, ακόμα κοντύτερα προς το Ραβινέ, μη απέχουσα από τον οχυρωμένο λόφο περισσότερο από 250 μέτρα.
Δεν απέμενε τώρα παρά να ακολουθηθεί η κύρια επιχείρηση κατά του υψώματος, η οποία εγκριθήσα από τον Γάλλο συνταγματάρχη Βινιέ επρόκειται να πραγματοποιηθεί τις 4:30 ώρα τα ξημερώματα της 1ης Μαΐου του 1917, μία ημέρα πριν, σημειώνει στο ημερολόγιό του ο Καρακουλάκης. Την πρωίαν λάβαμε τη διαταγή ότι η επίθεση κατά του Ρεαβινέ θα γίνει αύριον, την πρωίαν περί τα ξημερώματα. Περί την έκτην πρωινήν εκκινούμεν μετά του ταγματάρχου προς αναγνώριση. Επιστρέψαντες περί ώραν 11, συγκεντρώσα στο λόγο, κοινοποιώ αυτήν τη διαταγή. Καθορίζω τα τμήματα και τις λεπτομέρειες της ενεργείας. Διατάσσω τα του εφοδιασμού. Ξημερώνει η Πρωτομαγιά. Ήθε η επιτυχία της επιχείρησης να μας αποτελέσει την άνοιξη για τους δύσκολους περιόδους της πατρίδας μας. Ήθε το αίμα όπερ να χύσουμε να σχηματίσει ανεξίτηλους σφραγίδας δικαιωμάτων μας επί του εδάφους αυτού. Θα αποθάνω ίσως, τούτο όμως θα είναι η μόνη ικανοποίηση, είναι καθ' όλη μου την ζωή εγεύθυν. Πριν εν τούτης φτάσει η Πρωτομαγιά εκείνη, άλλη μια πολεμική προσπάθεια λαμβάνει χώρα στην περιοχή. Στις 28 Απριλίου διατάσσεται επίθεση κατά του λόφου Ντρομαντέρ. Τι διενεργεί το τμήμα αποτελούμενο από το λόχο του υπολοχαγού Χερέτη, του πρώτου συντάγματος και του λόχου του λοχαγού Παπασταματίου, του τάγματος Παλίδη, του δεύτερου συντάγματος, καθώς και τον δεύτερο λόχο του αυτού συντάγματος. Και ενώ η γενικότερη διοίκηση την έχει Γάλλος λοχαγός Ματιέ, το βασικό επί του προκειμένου σχεδίου ήταν το ακόλουθο. Στις 5:15 ο λοχαγός Χερέτη θα διείσδυε στην εχθρική τοποθεσία μέσω ανοίγματος στα εχθρικά σειρματοπλέγματα. Θα καταλαμβανόταν συγκεκριμένοι τομείς του Ντρομαντέρ, οι οποίοι εν συνέχεια επρόκειται να οργανωθούν αμυντικά, ενώ ο λόγος Παπασταματίου και ο δεύτερος λόγος του δεύτερου συντάγματος είχε καθοριστεί να επιτεθούν από τα νότια. Σε εκτέλεση του σχεδίου αυτού, οι άντρες του Χερέτη και Παπασταματίου διαιρούνται σε 4 τμήματα. Σε απόσταση 20 μέτρα βαδίζουν οι εκαθαριστές χαρακομμάτων και ακολουθεί 50 μέτρα πιο πίσω μία δημιουργία ενίσχυσης. Τα τμήματα αυτά μετά από προπαρασκευή πυροβολικού προελάβουν και σε 1/4 της ώρας επιτυγχάνουν την κατάληψη ολόκληρου του Ντρομαντέρ. Πέφτει ωστόσο στο πεδίο της μάχης ο από την Κίμη καταγόμενος Παπασταματίου, ο οποίος συχνά έλεγε «Όταν φωνευθώ δεν έχω τίποτε άλλο να αφήσω στα παιδάκια μου τα φτωχά. Είμαι ένα καλό όνομα». Για το θάνατο του Παπασταματίου ο Καρακουλάκης σημείωνε τότε «Δεν θέλω να το πιστέψω, διότι δεν είναι δυνατόν ένα τόσο σοβαρό συμβάν να περιείχε το τόση αργάς εις γνώσιν μας. Σπέβω εις τον τηλέφωνο. Λαμβάνω δυστυχώς τη λυπηράνη διαβεβαίωση ότι το όντιν ο φίλτατος Κώστας μας πεσόν κατά την επίθεση της εχθές κατά του Ντρομαντέρ, ενώ ως ηγείτο του δοξασμένου λόγου του ευρίσκεται νεκρός εις την έδρα της μεραρχίας, όπου τα χειρουργεία είναι εκείθεν. Μεταφερθείς εις Θεσσαλονίκη και ταφείς εις ένδειξη τιμής εις το πεδίο του Άρεος. Δυστυχώς, δοξασμένε Κώστα μου, επέπτροπτο το όνειρό σου για το θάνατό σου, το οποίον εγαλούχησες επί τόσων καιρών με το αφρόγαλα της δόξης, επάξιου συγγενού σου αημνίστου ήρωας Βελισσαρίου, του οποίον οι δοξασμένες ηρωικές σελίδες της ιστορίας του εφιλοδόξησες να γίνουν ο επιτάφιος τύμβος σου. Επέτρεπτο
λέγω να πραγματοποιηθεί. Κατά την επίθεση εναντίον του Ντρομαντέρ έχασαν τη ζωή τους και άλλοι 20 οπλίτες. Τραυματίστηκε ένας άλλος αξιωματικός μαζί με 57 οπλίτες και συνελήφθησαν 26 αιχμάλωτοι, από τους οποίους 4 υπαξιωματικοί. Προηχθείς αφετέρου Αθραγαθία ο Παλίδης και του απονεμήθη ο πολεμικός σταυρός με τα Δάφνης. Στην Θεσσαλονίκη ο επικεφαλής των στρατευμάτων της Αντάν, Γάλλος στρατηγός Σαράιγ, επισκέπτεται τώρα προσωπικά το Βενιζέλο και τον συγχαίρει. Ο ίδιος στρατηγός ακολούθως τηλεγραφεί στο Παρίσι στο Γάλλο αρχιστράτηγο. Οι επιχειρήσεις προχθές από το ελληνικό σύνταγμα κατά του υψώματος Σεμέν Ντεφέρ και εναντίον ενός άλλου παρομοίου εναντίον θέσεως Μπομπαρντέ εκτελέστηκαν με τόλμη και ορμή. Οι λοχαγοί Κονδύλης και Παλίδης προετοίμασαν την επίθεσή της με προσοχή και εμπειρία και οδήγησαν τους άντρες τους επιδεικνύοντας δραστηριότητα, καθώς και με κάθε τάξη. Αξιωματικοί και στρατιώτες συναγωνίζοντας μεταξύ τους σε ανδρεία. Η έφοδος πραγματοποιήθηκε χωρίς τη χρήση όπλων, με χεροβοβίδες και δια της λόχης. Οι Έλληνες δικαίωσαν την πολεμική των αξία. Ζητώ την προαγωγή των λοχαγών Κονδύλη και Παλίδη. Αλλά και ο Γάλλος συνταγματάρχης Μπαρτιφρόν παρατηρούσε. Οι απώλειες των Ελλήνων ολοκληρωτικά τους τιμούν και αποδεικνύουν την αντρία και την ορμή τους. Με τα πολλά ξημερώνει η 1η Μαΐου του 1917. Οπότε, προκειμένου να στεφεί από επιτυχία η τελειωτική φάση της επιχείρησης εναντίον του Ραβινέ, παίρνοντας τα εξής μέτρα. Εκτός από τα ατομικά πυρομαχικά, τα σκαμπανικά και τους γεωσάκους, έκαστος στρατιώτης θα είχε μαζί του 3 γεώσακους. Λήφθηκε πρόνοια και για ύπαρξη αποθεμάτων αμυντικού υλικού και ποσοτήτων πυρομαχικών. Αλλά αυτά συγκεντρώθηκαν πίσω από την περισσότερη προκεχωρημένη β' αμυντική παράλληλο και περιλαμβάνει 50 συλλογές καμπανικών εργαλείων, 500 γεώσακους, 60 κουλούρες σειρματόπλεγμα, αριμπά, 400 χειροβοβίδες, 10 κυβότια φυσιγείων, φωτοβολίδες φωτιστικές και σηματοδοσίας υδροβητικά και άλλα. Την επίθεση επομίζονται οι λόχοι, 6ος, 7ος και 8ος του τάγματος Γουλιανού και η διμερία πολυβόλων προήμιου και όλοι αυτοί υποστηρίζονται από 4 οπλοπολιβόλα και 4 οπλοβοβοβόλα. Οι άντρες θα έφερναν στολή εκστρατείας και κράνος, μανδύες και αντίσκηνα, χιαστή, προσωπίδες μιας μέρας, τροφή και πλήρης υδροδοχείο. Δεν θα είχαν γυλιό και κάθε οπλίτης θα ήταν εφοδιασμένος με 200 φυσίγγια και 2 χειροβοβίδες. Στην επιχείρηση συμμετείχε και ο ένατος λόχος του 45ου Γαλλικού Συντάγματος, αποστολή του οποίου ήταν να εκπορθήσει το οχύρωμα που συνέδεε τον Ντρομαντέρ με τον Ραβινέ, το αποκαλούμενο χαράκωμα της Ελεονόρας, από το όνομα της βασίλισσας της Βουλγαρίας. Κατά τις προηγούμενες πάντως ημέρες, δράσεις του φιλικού πυροβολικού ήταν τέτοιας έντασης, ώστε όχι μόνο τα σειρματοπλέγματα αλλά και τα χαρακόμματα του Ραβινέ είχαν σκαφθεί. Έτσι, αυτά δυνατούσαν πλέον να προσφέρουν οποιαδήποτε κάλυψη, όχι μόνο στους Βουλγάρους αλλά και στα τμήματα της επίθεσης, όταν αυτά θα γεννιόταν κύρια του λόφου. Τέλος, σύμφωνα με πληροφορίες, η φρουρά του συνόλου των χαρακομμάτων του Ραβινέ δεν ξεπερνούσαν το 1 ή τους 2 λόγους. Υπό τις προϋποθέσεις αυτές, οι ελληνικοί λόχοι
συγκεντρώθηκαν αθόρυβα στις 2:30 το πρωί της 1η Μαΐου του 1917 στις θέσεις εξόρμησής τους. Τις 4:30, και ενώ ο συννεφιασμένος ουρανός και η πλήρη άπνοια προμήνιαν βροχή, το γαλλικό πυροβολικό άρχισε να βάλει εναντίον του Ραβινέ και 5 λεπτά αργότερα τα τμήματά μας ανέβαιναν το λόφο. Η άφηξή του στην κορφή του συντελέστηκε στα επόμενα 5 λεπτά και καθώς το φύλιο πυροβολικό επιμήκυνε ήδη τη βολή του, ακολούθησε πολεμικός αγώνας επί του οχυρού. Οι επιτιθέμενοι συνδύαζαν την ορμητικότητά τους με την αριθμητική τους περιοχή και σε λίγο το χρονικό διάστημα γινότανε κύριοι της θέσης. Από τη φρουρά του Ρεβενέ συλλαμβάνονται 55 Βούλγαροι, εχμάλωτοι και 5 Γερμανοί. Ακολουθεί η προσπάθεια για την διατήρηση του ελληνικού ελέγχου επί του Ραβινέ, προσπάθεια που περιλαμβάνει πολλές και συγκλονιστικές φάσεις. Ήδη βουλγαρικά βαριά και παιδινά πυροβόλα τόσο από τα ανατολικά από την πλευρά του Αξιού όσο και βορειοανατολικά από την περιοχή της Γευγέλης επιδίνονται σε πυκνή βολή φραγμού, η οποία αφενός μεν είχε αρκετό βάθος, αφετέρου δε λάβανε χώρα συγχρόνως με τη βολή φραγμού και του γαλλικού επίσης πυροβολικού. Δια του τρόπου αυτού ολόκληρο το Ραβινέ καλύπτεται τώρα από πυκνό καπνό και μόλις με τα βίας κατά τις 5 το πρωί επέτρεπε στους Έλληνες να διακρίνουν το τριγωνομετρικό σημείο, το ενδεικτικό της κατάληψης του υψώματος. Βουλγαρικός ωστόσο βορβαδισμός κατά την κορφή του οχυρού δεν θα πραγματοποιηθεί παρά στις 6 το πρωί, γιατί κατά τα φαινόμενα το εχθρικό πυροβολικό μέχρι τότε δεν είχε αντιληφθεί ότι η κατάληψη της κορφής του λόφου είχε ήδη συντελεστεί. Οι ελληνικοί λόχοι επομένως είχαν στην διάθεσή τους ένα χρονικό διάστημα μιας ώρας προκειμένου να ανατρέψουν και να επισκευάσουν τα πρώην βουλγαρικά οχυρώματα, αλλά και για να διανοίξουν ατομικά ορίγματα, ώστε να προστατεύονται οι ίδιοι από την αναμενόμενη επί του οχυρού δράση του εχθρικού πυροβολικού. Και όντως, κατά την προαναφερθήσα ώρα επιδόθηκε ο εχθρός σε βολή πυροβολικού με στόχο το ίδιο τώρα το Ραβινέ, οπότε και αρχίζει ουσιαστικά ο μεγάλος εφιάλτης των ελληνικών τμήματων, γιατί στη συνέχεια το γερμανοβουλγαρικό πυροβολικό 3 συνολικά τομέων συγκέντρωσε τα πυρά του επάνω στο συγκεκριμένο ύψωμα, με αποτέλεσμα η επιφανίας λίγων δεκάδων τετραγωνικών μέτρων λόφος να δεχτεί χιλιάδες οβίδες. Παρόλα αυτά οι δικοί μας παραμένουν ακλόνητοι. Οι εχθρικές οβίδες κονιορτοποιούν σε βάθος 3 μέτρων το έδαφος του λόφου, ώστε είναι αδύνατον πλέον να κατασκευαστούν σε αυτό ή να διατηρηθούν χαρακόμματα. Ο ένας μετά τον άλλον πέφτουν και οι υπερασπιστές του υψώματος εναντίον του εχθρικού πυροβολικού. Βέβαια ζητήθηκε η βοήθεια του φίλου Βαρέως, το οποίο πράγματι επέβαλε σιγή, πλην όμως πρόσκαιρη, στα εχθρικά πυροβολία, και ενώ ο εχθρός πραγματοποίησε συγχρόνως και βολή φραγμού, Βούλγαροι πεζοί πλησίαζαν το Ραβινέ, επιχειρώντας αντεπίθεση, την οποία ματέωναν τα πυρά του πυροβολικού μας, των πυροβόλων και των ελαφρών όπλων πεζικού. Εν τω μεταξύ, ο εν εφεδρείας έκτος ελληνικός λόχος, με πρωτοβουλία του διοικητού του και χωρίς διαταγή προϊσταμένης αρχής, εκατέλειψε τη θέση του και ανέβηκε και αυτό στο Ραβινέ για ενίσχυσή του εκεί τον αγώνα. Στις 10:30 το πρωί ο λοχαγός Γουλιανός από το Ραβινέ ζητά αντικατάσταση του τάγματός του. Μία και τα 3/4 των αξιωματικών και των οπλιτών του είχαν τεθεί εκτός μάχης. Τα χαρακόμματα του λόφου είναι γεμάτα νεκρούς και τραυματίες και οι δυνάμενοι να πολεμήσουν κρατούν στα χέρια τους άχρηστα πια όπλα, ενώ τους λείπουν και χειροβοβίδες. Αργότερα, με δεύτερη αναφορά του,
ο Γουλιανός εξηγούσε. Το Ραβινέ καταλήφθη και θα κρατηθεί μέχρι έως του και ο τελευταίος μας φωνευθεί. Εντούτοις έχετε υπόψη σας ότι οι περισσοζωμένοι στρατιώτε είναι συντρίμια ηθικός, διό και νομίζομεν δέον να αποστήλωσιν νέοι στρατοί με αναλόγων στελεχών. Των υπαρχόντων αρεοθέτων κατά πολύ λόγων απολειών έχουμε ανάγκη εργαλείων σκοπευτικών, φυσικών, χειροβοβίδων, οπλοβοβίδων, επίσης αρκετών πυράβλων, φωτοβολίδων, λευκών. Επίσης έχουμε ανάγκη ύδατος. Τα έτοιμα είδη αριμπά δέον. Άμα τη νυχτή να μεταφερθώσιν εντάφθα. Επίσης εκρύπτε και ορίγματα συγκοινωνία είναι πλήρη τραυματιών. Παρακαλώ φροντίστε δια τη ταχυτέρων δια τη διαμετακόμισή των. Αδύνατος η εξακρίβωση των απολειών μας. Επί του λόφου Ντουρμπό παρατηρούνται συγκεντρώσεις εχθρικέ και ενοχλούσε μάλιστα δια απώλεια τα εναντί των εκτεθειμένα τμήματά μας. Νομίζομεν ότι είναι δυνατόν να γίνει βολή πυροβολικού κατά αυτόν. Απολύτως ανάγκη, συνδεθόμεν τηλεγραφικός μέχρι Εσπέρας, Γουλιανός. Τηλεφωνική εξάλλου επαφή ήταν αδύνατο να υπάρξει με το λόφο. Μόλις απλωνόταν καλώδιο, κοβόταν αμέσως από τις εκρήξεις των οβίδων. Ή επί του υψώματος ελληνικές δυνάμεις, μόνο με φωτοβολίδες ή με άλλα ορατά σήματα ήταν δυνατό να συνονοηθούν με τα προϊστάμενα τους κλιμάκια. Θα χρησιμοποιηθούν για παράδειγμα δύο επίμικοι λευκά σήματα σε σταυροειδή σχηματισμό, διαρκώς προβαλόμενα, προκειμένου οι υπερασπιστές του Ραβινέ να ζητήσουν γενικό φραγμό πυροβολικού. Μία ώρα όμως αργότερα, οι Γάλλοι πυροβολητές ανακοίνωσαν στον αντισυνταγματάρχη Ζαφυρίου ότι τα πυρομαχικά τους σε λίγο θα εξαντλούνταν και γι' αυτό στο εξής θα έβαλαν μόνο κατά διαλύματα, τη στιγμή που το βουλγαρικό πυροβολικό δρούσε ακατάπαυστα. Στις 2 η ώρα το μεσημέρι το βουλγαρικό πεζικό επιχειρεί σοβαρή αντεπίθεση, την οποία καλείται να αντιμετωπίσει ο επικεφαλής του 8ου ελληνικού λόφου Καρακουλάκης με τους ελάχιστους άντρες του. Οι αντεπιτιθέμενοι, εν τω μεταξύ Βούλγαροι, είχαν κατορθώσει να εισδύσουν στα βόρεια χαρακόμματα του Ραβινέ, όπου μόνα τους τα πυρά του ελληνικού πεζικού δεν ήταν σε θέση να ανακόψουν εχθρική προέλαση. Μία και μόνο σκόνη είχε ακριστεύσει το περισσότερο από τα όπλα των περασπιστών του λόφου. Η Λόγχη επομένως είχε απομείνει ως μόνο αποτελεσματικό όπλο στα χέρια του υπολοχαγού Καρακουλάκη, ο οποίος δι' αυτής εξορμά με τους ολίγους άντρες του κραυγάζοντας «Εμπρός παιδιά για την πατρίδα». Δεν προφτάνει όμως να προχωρήσει λίγα βήματα και το κορμί του κυριολεκτικά διαμελίζεται από εγκύτατα διαραγίσα οβίδα βαρέως εχθρικού πυροβολικού. Έκτοτε οι γαλλικοί στρατιωτικοί χάρτες τη χαράδρα εκείνη την οποία δεσπόζει το Ραβινέ και την οποία πότισε με το αίμα του ο Καρακουλάκης θα την αποκαλούν Ραβιέ ντε Καρακουλάκης. Κατά τον ίδιο τρόπο έπεσε εκεί και ο έφεδρος ανθιπολοχαγός Πρωτοψάλτης, ο οποίος συχνά έλεγε «Δεν θέλω να γυρίσω στην Αθήνα, όπου ο κομματισμός την έχει μολύνει εις αφάνταστο βαθμών». Ο πλησίον ευρισκόμενος ανθιπολοχαγός Φλούλης τίθεται τώρα επικεφαλής της ελληνικής αντεπίθεσης και οι δικοί μας τραυματίες και μη με την πολεμική ιαχή αέρα ρίχνονται στον εχθρό, και όταν η ορμητικότητα και οι ιαχές τους θα επιτύχουν το επιδικαιόμενο αποτέλεσμα και οι Βούλγαροι θα τραπούν σε φυγή. Ένας άλλος αξιωματικός, ο ανθιπολοχαγός Τσοκανάκης, προελάβοντας κατά την καταδίωξη του εχθρού
υπερβολικά βορειότερα θα βρεθεί μετά 2 ημέρες νεκρός. Η εκατέρωθεν πάντως μονομαχία του πυροβολικού συνεχιζόταν αδιαλείπτως. Ο εχθρός επιχειρούσε να ματαιώσει κάθε προσπάθεια από μέρος των Ελλήνων να επεκτείνουν την επιτυχία τους, ενώ συγχρόνως πραγματοποιούσε και έναν αδιαπέραστο φραγμό πυροβολικού στις νότιες πλαγιές του Ραβινέ, προκειμένου να εμποδιστεί κάθε εκείθεν προς το ύψωμα βοήθεια. Και όλα αυτά συνέβαιναν τη στιγμή που τα επί του λόφου ελληνικά τμήματα υπέμεναν καρτερικότατα τη δράση του εχθρικού πυροβολικού που είχε στόχο τον ίδιο το λόφο. Υπό τις συνθήκες αυτές τραυματίζεται βαρύτατα και ο λοχαγός Γρηγόρης Γουλιανός, του οποίου ως εκθαύματος πραγματοποιείται η μετακομιδή. Είναι η στιγμή που ο Γάλλος στρατηγός Ζενέν τηλεγραφεί δακρυσμένος στη Θεσσαλονίκη. Είδα από ένα ολόκληρο ελληνικό τάγμα να μένουν 50 άντρες όρθιοι. Τα 3/4 των αξιωματικών είναι εκτός μάχης. Αλλά και ο επιτελής της μεραρχίας συνταγματάρχης Κωνσταντίνος Μαζαράκης ανέφερε: η σημερινή μάχη προς κατάληψη του Ραβινέ ήταν αληθώς επική. Άπαντες οι στρατιώτες των 3 συμμετασχόντων λόγου του πρώτου συντάγματος μας σχεδόν τραυματίστησαν ή φωνεύσισαν. Ο ηγείτορ λοχαγός Γουλιανός Γρηγόριος ετραυματίστη θαλασσίμως. Δι' αυτό και πρότεινα εις τον μέραρχον να τον προτείνει προς προαγωγή πρώτου θανάτου του. Ίσως άτε επιδειξάμενον θρυλική γενναιότητα και ικανότητα. Λόγω των μεγάλων απολειών παρουσιάστησαν πολλά κενά και προς τούτο παρακαλώ όπως ενεργήσετε αποστολή ενισχύσεων προς συμπλήρωση των μονάδων μας. Ο εν Θεσσαλονίκη επίσης Γάλλος αρχιστράτηγος Σαράι στην υποαρθιμών 31 ημερήσια διαταγή του της 5ης 18 της Μαΐου του 1917 τόνιζε: ο λοχαγός Γεώργιος Γουλιανός οδήγησε το τρίτο λόχο του τάγματος του εναντίον ισχυρού εχθρικού έργου, το οποίο κατέλαβε παρά το σφοδρό πυρ. Ύστερα από λυσόδη μάχη εκ του Συστάδη διατήρησε τη θέση του χωρίς καμία φυσική του προφύλαξη. Υπό βομβαρδισμόν ανικούς της σφοδρότητας μολόντι έφερε 6 τραύματα, από τα οποία το ένα πολύ σοβαρό, και όταν μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Εκστρατείας δεν έπαβε να ενδιαφέρεται για την έκβαση της μάχης και εκδήλωσε ζωηρή χαρά όταν έμαθε την οριστική επιτυχία της. Υπό τις συνθήκες αυτές επέδειξε συμπεριφορά αληθινού ήρωα, γνωστοποιώντας σας την ηρωική στάση του λοχαγού Γουλιανού. Προτρέπω όλους τους αξιωματικούς να μιμηθούν το αξιομίμητο παράδειγμά του. Τον τραυματισμένο Γουλιανό και αποκαλούμενο αμίλητο παλικάρι λόγω της σεμνότητάς του θα τον επισκεφθεί και ο ίδιος ο Βενιζέλος στο νοσοκομείο, και εκεί ο κριτικός πολιτικός θα τους φίξει με τα 2 του χέρια την παλάμη λέγοντάς του γεμάτο συγκίνηση: σε ευχαριστώ, διότι μου έδωσες επιχειρήματα για να μπορώ να υψώσω τη φωνή μου δια τα δίκαια της Ελλάδος μας. Για να ξέρουμε όμως το Ραβινέ, μετά τον τραυματισμό του λοχαγού Γουλιανού, αναλαμβάνει τη διοίκηση των εκεί τμήματων μας οι άνδρες των οποίων δεν ξεπερνούσαν τους 50. Ο υπολοχαγός Ζησιμόπουλος, ένας από τους υπόλοιπους αξιωματικούς που είχαν απομείνει, οι ανθιπολοχαγοί Φλούλης, Κασαπάκης και ανθιπασπιστής Γκέκας. Εκτός από τους ήδη προαναφερθέντας νεκρούς αξιωματικούς στο Ραβινέ, πρόσφεραν και για την πατρίδα της ζωής τους ο υπολοχαγός Κοντοπόδης Νίκος, διοικητής του 7ου λόχου, ανθιπολοχαγός Ζούμπερης. Επίσης
Πλην του Γολιανού τραυματίστηκαν και οι ανθιπολοχαγοί Στρατάκης, Προήμος, Πέτας, Σακοράφος, Ριγόπουλος, Τριανταφυλλίδης, Φαλτσής και Σταυρίδης. Οπλίτες φωνεύτησαν 51 και τραυματίστηκαν 225.